σας gamers, μην χάσει εδώ. Ακυρώνω την προηγούμενη σειρά, συγγνώμη που το κάνω, αλλά δεν αξίζει. Και συνεχίζω με Razorback αυτή τη φορά. Καινούργια σειρά. Που αυτή δεν θα την ακυρώσω, πιστέψτε με. Δείτε εδώ, είναι το WoCraft. Είναι αυτό εδώ, το WoCraft 1.6.2.4, ένα zip. Θέλει το zip πρώτα για να το κατεβάσετε. Αλλιώς δεν γίνεται. Δεν κατεβαίνει, κάτι γίνεται. Ναι, αυτό θα κάνω λίγο για να δοκιμάσω τι είναι. One survival, bonus, allow cheat off. Όχι. Και καλά. Περιμένουμε. Να είμαστε. Δεν ξέρω και πολύ καλά να παίζω αυτό το texture, το Razorback. Πολύ ωραίο είναι, παιδιά. Τέλειο είναι, πολύ μου αρέσει. Πω chest. Παιδιά, που να δείτε η armor πως είναι το τέλειο. Τι είναι αυτό? Μπε. Ψόφα. Ουλ. Και θα φτιάξουμε ένα crafting table. Προπαντός. Να φτιάξουμε ένα sword. Κόμπλ. Δείτε εδώ, κατάνα. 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 Στη μούσα. Δεν ξέρω γιατί όταν βαράω, μου δείχνει νότες. Τι είναι εκεί? Κάτι είδα, my friend. Πω λουλούδια είναι αυτά. Στο κεφάλι του είναι. Κυρίες και κύριοι, τι θα κάνουμε? Λοιπόν, έχουμε πολύ λίγες επιλογές. Βασικά μία έχουμε, πάμε να φτιάξουμε σπίτι και να βρούμε λίγο food από τώρα. Αν μας τα φέρει καλά η τύχη. Γιατί πάντα σε κάθε σειρά, πάντα όταν παίζω MC μόνος μου ποτέ δεν μπορώ να βρω φαΐ. Βασικά μπορώ, αλλά πρέπει να γυρίσω όλο τον κόσμο. Έλα. Πώς τολμάει? Πω παιδιά, πολύ δύσκολο. Αλλά είναι ωραίο. Ναι, πεινάει. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ρεαλιστικό. Πάμε. Τώρα δεν έχω να κάνω την παλιά μου τακτική όταν... Τώρα αυτό είναι νερό ή πάγος? Πάγος είναι. Πω. Παιδιά, σημειώνω στο παιδί που το έκανε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Anyway, στη δουλειά μας τώρα. Όλο το επεισόδιο θα φύγει για food, δηλαδή για να καταλάβω. NPC δεν μπορούμε να βρούμε με τίποτα εδώ που είμαστε. Και μόλις βρήκα το σπίτι μου. Ωραία, εδώ θα μείνουμε. Όχι, αυτό ρε φίλε. Καταλαβαίνετε τι λέμε, κύριε? Gravel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Χαχαχα, καλά Χριστούγεννα. Φούντ όμως τώρα. Καλά Χριστούγεννα. Οπ. Μη χάσουμε και το σπίτι. Food. Food. Όμορφο γουρούνι. Λοιπόν παιδιά, θα κάνω κάτι πάρα πολύ παράτολμο. Θα πάω από εκεί για να βρω NPC. Να το κάνω το ρίσκο. Θα το κάνω γιατί μου αρέσει να μπαίνω σε ρίσκα. Βασικά άστο, πάμε πίσω στο σπίτι. Ο γουρούνι ήταν εκείνο. Νάστε. Φουτζίτσου. Λοιπόν, σε κάνα 4 λεπτά κλείνω και το επεισοδιάκι γιατί δεν λέω. Δεν λέω, εντάξει. Άμπρε. Αχ, θέλω να βρω ένα NPC. Παιδιά, εδώ θα επιβιώσουμε. Καπούτ. Τι να κάνω, συγγνώμη κιόλας αν δεν σας αρέσει, αλλά... Πέφτουν τα πράγματα. Πού είναι η τρύπα, θυμάστε? Νάτι. Νάτι το iron. Μπαίνουμε. Το άδειτο. Δεν ξέρω τι λέτε για το Razorback, μου είναι πάρα πολύ μου αρέσει πάντως, είναι θεϊκό. Δώστε μου. Είναι λίγο παράξενο, δεν ξεχωρίζω τίποτα. Όχι, κόλλη δεν έχουμε. Πού κατεμιά. Φλίν. Α, έχουμε ξύλο καρμό. Πώς ποτέ θα βγαίνω εγώ τώρα? Θέλω. Μην νομίζετε ότι θα αφήσω έτσι το μέρος, θα επισκευαστήριο. Αυτό είναι cobblestone. Πού να το καταλάβω εγώ? Και περιμένουμε. Μόνο ένα. Τέλος πάντων, θα περιμένουμε λίγο. Και gamers, εδώ θα σας αποχαιρετήσω και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε με μπριζόλες.